Έκανε μία πρόταση ο κ. Βαρεμένος. Και λέει, να κουβεντιάσουμε, λέει, η χώρα. Εγώ, κύριε Οικονόμη, κύριε Αστοπούλου, πολιτεύομαι με ήθος. Εξαγορά στελεχών του κόμματός μας, με ευθύνη δική τους πρωτίστως, έκανε και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ. Εξαγορά με ποια έννοια, τι εξαγορά λέτε. Καρέκλας. Τι θα πει επειδή, εξαγορά. Λοιπόν, εγώ ψηφίστηκαν οι άνθρωποι, έμεινα το λαό. Καρέκλας. Επειδή, λοιπόν, εγώ πολιτεύομαι με ήθος και συνέπεια απέναντι στο ΠΑΣΟΚ, τι λέω. Εσείς θα παραμείνετε έχει εκεί, προκηρυχθεί, το ΠΑΣΟΚ. Βεβαίως. Έχει αυτό. Προκηρυχθεί ένα συνέδριο. Ξέρετε κάτι. Το περιμένατε σε αυτό το έκτακτο κύριο πράγμα. Προγραμματική συμφωνία κάνατε με τον κύριο Ραγκούση του βάλτε στα σφοδελτιά σας. Καταγγέλλατε την κυβέρνηση Παπανδρέου και πήρατε το νούμερο 2 της κυβέρνησης Παπανδρέου μετά και τον κάνετε βουλευτή σας. Εγώ, λοιπόν, επειδή πολιτεύουμε με ήθος, έχει προκηρυχθεί ένα συνέδριο. Έχει προκηρυχθεί ένα συνέδριο. Αυτό το συνέδριο πρέπει να υλοποιηθεί. Με σεβασμό στην ιστορία του ΠΑΣΟΚ, με σεβασμό στη θεσμική συγκρότηση του ΠΑΣΟΚ, άρα και στο καταστατικό του, που σημαίνει εκλογές συνέδρων, ναι, εκλογές οργάνων και αποφάσεις δημοκρατικές για το μέλλον του ΠΑΣΟΚ. Αυτό σημαίνει συνέδριο. Ωραία, σύμφωνοι. Αυτή είναι η διαδικασία. Συζητούνται θέμα όλα στο συνέδριο. Εσείς συζητούνται, θα είστε υποψήφιος. Ακούστε. Θα ξαναείστε υποψήφιος. Κύριε Οικονόμου, εάν τεθεί ένα τέτοιο θέμα, θα τοποθετηθώ δημοσίως. Λέω, λοιπόν, αυτό σημαίνει συνέδριο. Συνέδριο εξπρες, το οποίο απαξιώνει την ιστορία ενός κόμματος που έχει πρωταγωνιστήσει και που κάποιοι μείναμε πιστοί. Mm-hmm. Γιατί πιστεύουμε ότι στο ισοζύγιο ΣΥΡΙΖΑ Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, το δικό μας το κόμμα παράλληλα. Λάθος η επίσπευση. Προσέφερε πολλαπλάσια στον ελληνικό λαό. Λάθος η επίσπευση. Πρέπει να γίνει, δεν είναι καταρχάς έκτακτο όπως λένε οι δημοσιογράφοι. Ναι. Είναι τακτικό, διότι έχουν περάσει 4,5 χρόνια. Εδώ μιλάμε για το συνέδριο του ΠΑΣΟΚ αυτή τη στιγμή. Τη συνιστόσα δηλαδή του κοινάλ. Το συνέδριο αυτό, λέω, δεν είναι έκτακτο όπως γράφεται η δημοσιογράφη. Είναι τακτικό, διότι το προηγούμενο είχε πριν 4,5 χρόνια. Άρα το κατσατικό λέει ξεκάθαρα πώς πρέπει να γίνει. Ευχαριστούμε, κύριε, σας ευχαριστούμε.